et sa royauté domine sur toutes choses. Bénissez le Seigneur, tous ses anges, forts et puissants, qui exécutez sa parole, attentifs au son de ses paroles. Bénissez le Seigneur, toutes ses armées, ses serviteurs qui fêtent ses volontés. Η λειτουργία ενός ελληνοορθόδοξου μοναστηριού στη Δύση, στην πάλε ποτέ καρδιά του καθολικού ή προτεσταντικού κόσμου, έστω και για μία ημέρα, αποτελεί ένα μικρό θαύμα, έγραψε κάποτε ένας σπουδαίος Άγγλος κληρικός. Πόσο μάλλον όταν μιλούμε για χρόνια. Ίσως είναι άγνωστο στο ευρύ κοινό, ωστόσο τέτοια μικρά θαύματα επιτελούν καθημερινά οι δύο ιερές μονές που λειτουργούν στη Γαλλία ως μετόχια της ημονόπετρας του Αγίου Όρους. Ελληνοορθόδοξα μοναστήρια στην καρδιά της Δύσης. Ναι, λοιπόν, υπάρχουν και επειδή το θέμα ίσως εμπεριέχει αρκετές παραδοξότητες, αποφασίσαμε να επισκεφτούμε τις μονές για να καταγράψουμε αυτά τα μικρά θαύματα της πατερικής ρύσης. Ο Ορθόδοξος μοναχισμός ζει λοιπόν και εδώ, σε δύο μοναστήρια και με πολύ μεγάλη επιτυχία, όπως θα δούμε στην σημερινή εκπομπή. Ουσιαστικά αυτά ξεναγούν την καθολική και προτεσταντική Δύση στο δικό μας, τον περισσότερο πνευματικό κόσμο της Ορθοδοξίας. Το πρώτο μοναστήρι, το γυναικείο, βρίσκεται περίπου 90 χιλιόμετρα πάνω από τη Μασσαλία. Το δεύτερο, πολύ βορειότερα, στις πλαγιές των Άλπαιων, περίπου 50 χιλιόμετρα μακριά από την Γκρενόμπλ. Και τα δύο είναι μετόχια της Ιεράς Μονής Σίμωνος Πέτρας του Αγίου Όρους. Ανήκουν δηλαδή πνευματικά στη μεγάλη μοναστική πολιτεία του Άθωνα. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Qu'un instant la goualante du pauvre Jean que les femmes n'aimaient pas, mais n'oubliez pas, dans la vie y a qu'une morale, qu'on soit riche ou sans un sou, sans amour on n'est rien du tout. On n'est rien du tout. Η περιοχή του Σολάν είναι πανέμορφη, διασχίζοντάς την στον επίσης πανέμορφο και γραφικότατο γαλλικό νότο, συναντά κανείς εκατοντάδες μεσαιωνικά χωριά, ανέγγιχτα, απείραχτα νομίζεις από το χρόνο, αλλά και από το δίθεν εξυγχρονιστικό ανθρώπινο χέρι. Όλα τους καθαρά, καλοδιατηρημένα, με πύργους, πυργόσπιτα, στενούς προφυλαγμένους δρόμους και πράσινο, πολύ πράσινο και πολλά αμπέλια. Από εδώ άλλωστε περνούν οι δρόμοι του κρασιού της Γαλλίας που καταλήγουν στο περίφημο Μπορντό. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, de musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame,
Οι απέραντες εκτάσεις με αμπέλια διακόπτονται από εξίσου γραφικές μεσαιωνικές αγρικίες και παραδοσιακά ενοποιεία, πολλά από τα οποία διαθέτουν ξενοδοχειακά καταλύματα για αγροτουρισμό, ένα είδος πολύ διαδεδομένο στη Γαλλία τις τελευταίες δεκαετίες. Ανάμεσα σε κάποια από αυτά τα γραφικά μεσαιωνικά χωριά ξεπροβάλλει η πρώην Αγρικία, που από το 1991 στεγάζει τη γυναικεία μονή της Αγίας Σκέπης, με 15 μοναχές από 7 διαφορετικές χώρες του πλανήτη. Πρόκειται για ένα τυπικό ελληνοορθόδοξο μοναστήρι με ουράνια ηρεμία, προσεγμένους χώρους, διακονήματα, δηλαδή διάφορες εργασίες που φέρουν σε πέρας οι μοναχές, παραγωγική δραστηριότητα και πνευματικά καθήκοντα. Αυτή η περιγραφή αφορά αυτά που φαίνονται, γιατί το σημαντικότερο στοιχείο δεν είναι ορατό. Αφορά την πίστη που κάνει όλο αυτό το σύνολο ανθρώπων, εγκαταστάσεων και καταστάσεων να αποδίδει. Και μάλιστα τέλεια. Ήρθα στη Γαλλία για σπουδές το 1989 και όταν τελείωσα τις σπουδές μου το 1993, τότε πλέον ήρθα στο μοναστήρι. Τι σας έφερε στο μοναστήρι? Θα έλεγα αυτό που φέρνει τον κάθε άνθρωπο στο μοναστήρι, αυτή τη δίψα για την αιωνιότητα, την αγάπη του Θεού, την αναζήτηση του απόλυτου, όλα αυτά τα στοιχεία. Μάλιστα. Δεν είναι κάπως παράδοξο εδώ στη Γαλλία να υπάρχουν ελληνοορθόδοξα μοναστήρια όπως το δικό σας? Ναι. Αυτό είναι αλήθεια και αυτό μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση όταν ανακάλυψα στην αρχή, ερχόμενη εδώ στη Γαλλία, ότι όντως υπήρχαν ορθόδοξα μοναστήρια. Τα ορθόδοξα μοναστήρια, ειδικά εδώ στη Γαλλία θα έλεγα, ζουν σε αρκετά δύσκολες συνθήκες, αντίξωες σε σχέση με τα μοναστήρια στις δικές μας τις ορθόδοξες χώρες. Έλεγε μάλιστα ο γέροντας Σοφρόνιος, όταν ο γέροντας Πλακίδας είχε πάει στην αρχή, όταν είχε αρχίσει να ιδρύει τα δύο μας τα μοναστήρια εδώ στη Γαλλία, και πήγε και βρήκε το γέροντα Σοφρόνιο στο Έσεξ της Αγγλίας και του είχε μιλήσει για τα δύο μας τα μοναστήρια και ο γέροντας τότε είχε απαντήσει η ύπαρξη ορθόδοξου μοναστηριού μέσα στη Δύση είναι ένα καθημερινό θαύμα. Και αυτό είναι αλήθεια ότι το ζούμε. Μάλιστα. Πόσες αδελφές έχει το μοναστήρι? Είμαστε 16. 15 μοναχές στην ουσία και έχουμε μία δόκιμη αυτό τον καιρό. Είναι Γαλλίδες, είναι από εδώ, από την περιοχή, οι περισσότερες? Οι μισές αδελφές είναι Γαλλίδες και οι υπόλοιπες μισές από 6 άλλες εθνικότητες. Έχουμε μία Βραζιλιάνα, μία Πορτογαλέζα, Ελβετίδα, Γερμανίδα, Εσθονή, Κύπριες και οι υπόλοιπες Γαλλίδες. Ποιο είναι αυτό το στοιχείο το οποίο μπορεί να μαζέψει μοναχές, να τις κάνει μοναχές από τόσο διαφορετικούς λαούς και τόσο διαφορετικές νοοτροπίες? Θα έλεγα η οικουμενικότητα της Ορθοδοξίας.
Εδώ συναντούμε τον αικίνητο πατέρα Θεοτόκη, Γάλλο στην καταγωγή, που μόνασε όμως για 22 ολόκληρα χρόνια στη Σιμονόπετρα και πήρε απόσπαση για εδώ προκειμένου να βοηθήσει στις εργασίες. Γι' αυτόν η Μονή λειτουργεί ως το τέλειο εκθετήριο της πνευματικότητας της Ορθοδοξίας μέσα στη Γαλλία. Που έρχονται δωρεάν, δουλεύουν 15 μέρες εδώ. Για τις μοναχές δεν τους ξέραμε από τίποτα. Ακούσαν ότι είναι ένα μοναστήρι και ήρθαν να βοηθήσουν. Και στο τέλος είναι τόσο ευχαριστημένοι ότι μας προσφέρουν λουλούδια. Λένε ευχαριστώ. Και δεν είναι τίποτα αυτό. Δηλαδή είναι σπουδαίο το ευχαριστώ. Είναι δύσκολο σήμερα να πούμε ευχαριστώ. Όλοι οι άνθρωποι νομίζουν ότι όλο το κόσμο τους χρωστάει. Τα παίρνουν τα πράγματα διότι τα θέλουν. Εδώ παίρνουν πράγματα που δεν περιμένανε, που αναζητούσε η καρδία τους χωρίς καν να το ξέρουν. Και η έκφραση που μεταδίδουμε μετά από το πέρασμα εδώ είναι ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη γιατί? Γιατί συνέλαβαν κάτι που δεν μπορούν να το εκφράσουν. Νομίζω ότι αυτό είναι η συμπεριφορά της μοναχές, είναι η παρουσία του Θεού μέσα στην καθημερινότητα της λειτουργίας του μοναστηριού. Οι άνθρωποι της σημερινής κοινωνίας δεν αντέχουν πια μια γνώμη ή μια πρόταση ή μια πίστη ακόμα, χωρίς να καταλάβουν αυτό τι θα πει πίστη. Λέγαμε αναμεταξύ εισαγωγικά, μια πίστη ακόμα επιπλέον. Τόσο προτάθηκαν, τόσο απογοητεύτηκαν. Δεν είναι κορτασμένοι από ας πούμε, απόφασης του τρόπου ζωής και των ιδεολογίων. Για έναν Γάλλο, παραδείγμα, δεν υπάρχει θεολογία, υπάρχει ιδεολογία. Όλα αυτά, όλοι οι άνθρωποι έχουν κουραστεί. Επομένως, αναγυρίζουν στον εαυτό τους, ζουν μια ατομικότητα, όπως είναι γνωστό, αυτά είναι πολύ διαδεδομένο, και μέσα τους η καρδία τους αναμένει, διψασμένη από την παρουσία, την μυστική παρουσία, που δεν λέγεται με κηρύγματα, που δεν λέγεται με νοήματα, αλλά πιάνεται, εκεί επιστρέφουμε, με αίσθηση της καρδίας. Σε αυτό το μοναστήρι έχει κάτι να προσφέρει και ο κόσμος, ο απλός, ο μη ορθόδοξος, ο μη πιστός, ο μη χριστιανός κόσμο του αισθάνεται και το μαρτυρεί. Κύρια παραγωγική εργασία της Μονής είναι το κρασί. Τα αμπέλια καλλιεργούνται αυστηρά με βιολογικές μεθόδους, κάτι που της έχει χαρίσει αρκετές διακρίσεις, αλλά και πολύ καλή φήμη στη γαλλική αγορά. Αυτά εδώ είναι τα διαφορετικά κρασιά. Ναι, αυτά είναι τα διαφορετικά κρασιά. Έχουμε ένα κόκκινο που δεν παλαιώνει σε βανέλια και 3 άλλα κόκκινα που έχουν διαφορετικές ποικιλίες και παλαιώνει σε βανέλια. Ένα άσπρο που είναι ξηρό, ένα άσπρο που είναι γλυκό και το ροζέ που είναι ξηρό και αυτό. Και πόσες φιάλες εφιαλώνετε κάθε χρόνο περίπου? Περίπου 25.000. Και αυτά προωθούνται στη γαλλική αγορά? Ναι. Τα πουλάτε δηλαδή σε αγορές, σε μαγαζιά? Σε μαγαζιά και εδώ στο περίπτερο. Τι σας λέει ο κόσμος για αυτό το κρασί, τους αρέσει? Τους αρέσει, νομίζω, ναι. Επειδή είναι και βιολογικό μάλλον. Ναι, αυτό είναι φυσιολογικό και δεν τους είναι κολοκέφαλο, είναι ωραίο. Στους Γάλλους αρέσουν αυτά τα προϊόντα πολύ? Ναι. Ψάχνουμε όσο και περισσότερο τα βιολογικά τα προϊόντα.
Στο πλαϊνό εργαστήριο η αδελφή Ηλαρία φτιάχνει τη ζαμπούκα, ένα παραδοσιακό γαλλικό αφέψιμα. Το μοναδικό του άρωμα, που μένει αναλύωτο ακόμη και μετά την εμφιάλωση, προέρχεται από ένα σπάνιο λουλούδι του αγρού. Not so well known. It's not so? Not so well known. I think so. But yeah, it's yeah. People like to drink it because you can't buy it. In fact, because you have to go and pick up the flowers to do it. It has to be cooked very, very little to keep the smell of the flower. Only 10 minutes, and then you can't heat it too much. If not, you lose the smell of the flower. So it's not so easy to do this for when you want to do many. Έτσι, με τέτοιες δραστηριότητες, το μοναστήρι καταγράφεται στη συνείδηση της γαλλικής κοινωνίας ως ένα θρησκευτικό κοινόβιο που διασώζει όμως θαυμάσιες συνήθειες οικολογίας και παράδοσης, χωρίς παρόμοιες πρωτοβουλίες, κάποιες τεχνικές αμπελοκαλλιέργειας, εινοποιίας αλλά και οικοτεχνίας ίσως να είχαν χαθεί. Υπάρχουν οι άνθρωποι όντως που έρχονται στο μοναστήρι και συγκινούνται τόσο πολύ που τελικά λόγω του ότι ξαφνικά, εκεί που δεν το περιμένανε, ανακαλύψανε αυτό που ζητούσε η ψυχή τους, όντως θα αφήσουν πίσω τους ίσως μια ιστορία, ίσως μια θρησκεία και τελικά θα στραφούν προς την Ορθοδοξία και θα την ασπαστούν. Άλλοι άνθρωποι μπορεί τελικά ούτε καν να σκεφτούν να στραφούν προς την Ορθοδοξία, όμως θα φύγουν από το μοναστήρι με πολύ θετικές απόψεις απέναντι σε ένα χριστιανικό κόσμο. Και αυτό είναι κλίματα βοηθούμενος από δύο νεαρούς. Είναι παιδιά από το διπλανό χωριό και η παρουσία τους εδώ δείχνει ότι η τοπική κοινωνία έχει αγκαλιάσει το μοναστήρι. Στην πόλη της Ουζές, η οποία είναι 15 χιλιόμετρα από εδώ και όπου πηγαίνουμε για την λαϊκή αγορά, σε αυτή την πόλη να φανταστείτε ότι πριν από 40 χρόνια η πόλη ήταν χωρισμένη στα δύο. Υπήρχαν από τη μία πλευρά τα προτεστάντικα μαγαζιά με τα προτεστάντικα πεζοδρόμια και από την άλλη πλευρά ακριβώς τα ίδια μαγαζιά, όμως αυτά καθολικά και τα καθολικά πεζοδρόμια. Και οι άνθρωποι, οι καθολικοί, πάντοτε περπατούσαν στα καθολικά πεζοδρόμια και οι προτεστάντες στα προτεστάντικα. Και ερχόμαστε εμείς σε αυτό το περιβάλλον, δεν γνωρίζαμε βέβαια όλη αυτή την ιστορία, μετά μας τη διηγήθηκαν οι άνθρωποι και λόγω του ότι δεν ήμασταν ούτε καθολικοί ούτε και προτεστάντες, τελικά ήμασταν κάτι το διαφορετικό. Ναι μεν βέβαια, στην αρχή διαρωτώντουσαν μήπως είναι σέχτες, μήπως είναι αιρετικοί, τώρα τι είναι, ποιοι είναι αυτές. Μάλιστα και να φοράμε και τα ράσα, διότι όπως γνωρίζετε πλέον στη Γαλλία, όσοι είναι ιερωμένοι, ούτε οι ιερείς, ούτε και οι μοναχοί και οι μοναχές πλέον φοράνε τα ράσα. Εμείς φοράμε τα ράσα μας κανονικά, οπότε ήμασταν όντως κάπως σαν εξωγήινοι. Όμως τελικά, ίσως και την ελευθερία του πνεύματος μας,
το ότι ζούμε με τόσο απλό τρόπο και είμαστε τόσο προσιτές, όλα αυτά συνέβηκαν και τελικά μας δέχτηκε ο κόσμος. Η μέρα εδώ, όπως και σε κάθε μοναστήρι, αρχίζει με τον όρθρο. Η μελωδία της καμπάνας κυριεύει το ήσυχο τοπίο. Η μοναχή Λαζαρία, με κινήσεις που θυμίζουν περισσότερο σολίστα, καλεί τους πάντες στο καθολικό. Qui pour l'homme et pour notre salut et descendu des cieux, tel qu'après la naissance de la Vierge Marie et ses femmes. Εκεί θα φτάσουν οι ιερείς, μοναχές, δόκιμες και προσκυνητές, μέσα σε μια ατμόσφαιρα κατανυκτική. Ο ναός απέριτος και λιτός, στοιχείο σύνηθες σε όσους γνωρίζουν από μοναστήρια. Ίσως όμως ξενίζουν λίγο οι μεταφρασμένοι στα γαλλικά ψαλμοί. Détourne-toi du mal et fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs supplications. Mais la face du Seigneur se tourne contre ceux qui font le mal. Ακολουθεί, σύμφωνα με το βυζαντινό ορολόγιο πρόγραμμα, η τράπεζα, το γεύμα δηλαδή, που αποτελεί συνέχεια της πρωινής λειτουργίας. Το λιτό πιάτο με το νηστίσιμο φαγητό της ημέρας είναι για συντήρηση, όχι για απόλαυση. Για την απόλαυση της ψυχής πάντα, όχι του σώματος, η παράδοση θέλει να διαβάζονται κατά την ώρα του φαγητού διάφορα εκκλησιαστικά κείμενα. À celle que nous pouvons observer en étudiant ces contemporains palestiniens. Voilà donc un homme dont l'action se situe dans un milieu politique et social parfaitement étudié. Η μέρα προχωρά και όλοι πηγαίνουν στις δουλειές τους, στα διακονήματά τους. Οι μοναχές
θα πιάσουν τη σκληρή δουλειά. Άλλοι στον κήπο, άλλοι στο πολιτήριο των προϊόντων, άλλοι στο εινοποιείο και άλλοι στην κουζίνα. Πόσο δύσκολο είναι να διοικείτε ένα τέτοιο μοναστήρι με 15 γυναίκες, με ένα πολύ μεγάλο πλήθος από εργασίες, με πολλές και βαριές οι ευθύνες, έτσι δεν είναι? Τελικά όμως αυτό που βλέπουμε είναι ότι το μοναστήρι το διοικεί ο Θεός, δεν το διοικούμε εμείς. Και μάλιστα εδώ που είναι και η σκέπη της Παναγίας, το ζούμε πραγματικά, ότι η Παναγία είναι εδώ. Η Παναγία είναι η ηγουμένη και αυτή θα μας στείλει τους ανθρώπους όταν βρισκόμαστε σε κάποιο σημείο και δυσκολευόμαστε, δεν ξέρουμε ποιες επιλογές να κάνουμε. Αμέσως, ούτε καν θα περιμένει η Παναγία να τη ζητήσουμε. Πριν ακόμη προλάβουμε, θα μας στείλει κάποιον άνθρωπο ο οποίος αμέσως θα βάλει τις ικανότητές του, τις γνώσεις του στη διάθεσή μας για να μας βοηθήσει, ίσως να πάρουμε τις καλές επιλογές, τις σωστές επιλογές. Αυτή τη Θεία Χάρη επικαλείται και ο πατήρ Θεοτόκης. Αυτό το αδιόρατο στοιχείο που έκανε και τον ίδιο από τα χρόνια ακόμη των φιλοσοφικών σπουδών του στη Σορβόνη να αναζητήσει την Ορθοδοξία. Η Ορθοδοξία είναι πιο καρδιακή. Δίνει πιο πολύ θέση, δίνει πιο πολύ δυνατότητα πνοή στη λειτουργία, στην πορεία της καρδίας και όχι της διάνοιας. Η Δύση, θα λέγαμε, προτίμησε, προέβαλε την διάνοια και όλο και στενεύουν το χώρο, την δυνατότητα, την λειτουργία της καρδιάς, με αυτή την έννοια. Ίσως φαίνεται παράξενο, αλλά τελικά δεν είναι. Η Ορθοδοξία, την οποία εμείς βιώνουμε από μικρά παιδιά, κάποιοι άλλοι την αναζητούν με κόπο και τελικά την επιλέγουν. Ο Πάτερ Θεοτόκης πέρασε 22 χρόνια στη Σιμονόπετρα. Εκεί τον οδήγησε η πίστη του, εκεί αποφάσισε ότι μόνο μέσα στην Ορθοδοξία βρίσκει τον εαυτό του. Εκεί θεωρεί πλέον πως είναι το σπίτι του. Όλα αυτά γίνεται με ένα φύσιμα μέσα στα πανιά του έργου. Δηλαδή και οι εργάτες το νιώθουν αυτό, πώς είναι δυνατόν να γίνονται όλα αυτά. Και διότι γίνεται καλά, διότι γίνεται χωρίς προβλήματα, διότι χωρίς δυστυχήματα. Μπορεί και αύριο να συμβαίνει κάτι, πούμε άντε, Θεοτόκη, τώρα είναι η ώρα να επιστρέψει στο σπίτι. Λοιπόν, και να γυρίσει πραγματικά στη Σιμονόπετρο, έχοντας τελέσει μια εργασία που θα πούμε ότι τελείωσε. Αλλά τα πράγματα προχωράνε τόσο άνετα ότι δεν υπάρχει λόγο να πω άντε Θεοτόκη, έλα πίσω. Και περνάνε τα χρόνια και έμενα. Πάντως λέτε να γυρίσω πίσω στο σπίτι, να γυρίσω πίσω και εννοείται τη Σιμονόπετρα. Φυσικά τη Σιμονόπετρα. Όταν έρχομαι στην ορμηλία, έχω την πλήρη αίσθηση του χρόνου και της ιστορίας που τελείται μακριά από την ορμηλία. Δηλαδή ότι είμαι αλλού και επιστρέφω σαν από μακριά και σαν από πολύ καιρό. Και όσο διαρκεί η διαμονή μου στη Γαλλία, όσο περισσότερο μου φαίνεται αυτή η διάνοιξη της αποστασίας αναμεταξύ τη Γαλλία και την Ορμηλία. Όταν έρχομαι όμως στο Ορός, σαν χθες έφυγα. Τα βρίσκω όλα, τα ξέρα τώρα. Το μεντούλι των οστών μου, το μυέλον, όπως λέει ο Απόστολος, των οστών μου είναι υποτισμένο μέσα σε αυτή τη ζωή. Δηλαδή, χθες έφυγα και σήμερα γυρίζω. Όπως πήγαινα στη Θεσσαλονίκη για μια αγορά, όπως γινόταν κάποια κίνηση σε ένα άλλο μοναστήρι, είχαμε μια πανήγυρη, γυρίσαμε στη Μονόπετρα, αυτή θα λέγαμε η αιώνια στη Μονόπετρα. Αυτή δεν εκλείπει, ούτε εκεί, ούτε και εδώ. Όταν φιλοξενήσεις ένα μοναστήρι, θα πρέπει να προσφέρεις και κάποια μικρή εργασία. Δεν το λέει μόνο η παράδοση, το επιβάλλει και η ευγένεια. Στη δική μας περίπτωση, το διακόνημά μας είναι να βιντεοσκοπήσουμε το μοναστήρι από ψηλά. Πάμε. Από τα 16 μέτρα στα οποία μπορεί να σε φτάσει το καδοφόρο όχημα της Μονής.